Έλα χρυσό μου, παρακολούθησες τις τελευταίες πολιτικές εξελίξεις. Μας πήρανε τον Αντωνάκη, κακή κακός. Κι αυτός ο Αλέξης τα άλλαξε όλα. Να δεις που η πισίνα μου δεν θα έχει πια νερό. Λειψινδρία χρυσό μου, λειψινδρία. Χτυπάει το κουδούνι. Δεν θα κλείσω, θα σ' αφήσω να ακούς. Δουλαρά, τσακίσου. Καλησπέρα σας. Θα αλλάζατε τα καλλιτικά σας με το νέο επαναστατικό σετ καλλιτικών Kids Set. Kids, set. Όχι! Όχι! Πάμε, Μαχμούτ. Ναι, κύριε. Μαχμούτ! Πού είσαι, ρε? Πού είσαι, ρε? Πού είσαι, ρε? Πάμε. Kids, set. Πάρτε το, για το καλό σας. Πάμε. Φεύγουμε. Πάμε. Πάμε. Όχι! Και μια πάρα μεγάλη. Να έχουμε περισσότερα πλάνα. Αλλά έτσι. Πολύ καλό, ρε.